Λοιπόν, έχω φωτογράφηση σήμερα στην Gangster Club και είμαι κάτι ενθουσιασμένη. Έχει χαμός. Ναι, και έχει μεράρα σήμερα στο UK. Έχει γάμα τη μέρα, έχει γάμα το ήλιο, έχει γάμα τα σύννεφα, έχει γάμα το... Όλα. Και νομίζω ότι θα σκίσει. Για πες. Παρεμπιπτόντως έχει βγει το βίντεο κλιπ του EG. Φύγε μωρέ, φύγε, δεν πειράζει. Το βίντεο κλιπ δεν έχει βγει. Όχι, δεν έχει βγει το κλιπ, αλλά έχει βγει το Spotify. Έχει βγει το Spotify, sorry. Ουα, τι ωραία βγάζει GoPro. Έχει βγει το Spotify, μάγκες, και στο Spotify το Enemies είναι έτοιμο το Αύγουστο, οπότε let's go. Ναι, πρέπει να μπείτε, Κάτι μου είπαν ότι έφαγα σαν τον πάνω από το logo, αλλά δεν πειράζει. Δεν μασάμε εμείς από τέτοια. Δεν μασάμε πως σαν τον πάνω, θα τα μάθουμε. Σιγά σιγά θα τα μάθουμε όλο τον κόλπο που κάνετε εσείς και είστε top 50. Δεν μασάει κατσικατράμα. Λοιπόν. Δεν μπορώ να καταλάβω τι γίνεται να πάω μια φορά top 50, αλλά Λοιπόν. τόσο σαν τον πάνω που κάνετε εσείς. Σημασία έχει ότι πας να πάρεις cloud από την Gangster Club τώρα και μου τρως τα τέτοια. Λοιπόν, παρεμπιπτόντως αυτό θα ανέβει YouTube. Θα είναι το πρώτο vlog μετά από... Θα είναι το πρώτο vlog στο YouTube. Που δεν έχουμε κάνει ποτέ βασικά. Δεν έχουμε κάνει ποτέ vlog, οπότε θα είναι το πρώτο real vlog. Κανονικά θα μας δείτε πως είμαστε. Μπορεί να υπάρχει λίγο τσακωμός. Θα δείτε τα πάντα βασικά σήμερα. Θα έχει λίγο τσακωμός στο ζευγάρι, αλλά μάχης θα είναι γαμάτο. Λοιπόν, εδώ Άρνολτ και Σελήν στο στούντιο μαζί μας. Ναι, Λοιπόν, όταν είσαι πατέρα. είμαστε εδώ στο εστιατόριο που θα φάμε πρωινό και είμαστε έτοιμοι για φωτογράφηση. Συστήσου. Είμαι η Τζουλιάνα. Ναι, και Είμαι στην Ελλάδα. Κάνω μια πιέση με events. οπότε θα σας βάλουμε και link. Εννοείται και vloggers μοντέλο. Σήμερα μας κάνει τη τιμή να είναι στην Gangster Club. Ναι, είναι τιμή μου και από εδώ είναι ο μέγας φωτογράφος. Και αυτά είναι τα σκαντούλια μας. Εσύ με το μαχαίρι, μωρή, τι θες? Λοιπόν, ένα Μήπως φεύγεις σήμερα? μικρό πρωινό. Μήπως το έχεις κάνει για σήμερα? Να μας μείνεις εδώ. Είμαστε έτοιμοι για φωτογράφηση. Hello, αστεράκια μου. Είσαι έτοιμη? Είμαι πανέτοιμη. Hello. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι να φύγουμε Ποιος παίρνει τηλέφωνο? για φωτογράφηση. Welcome to BMW Assistant. Πάλι παίρνουμε το BMW. Λοιπόν, έχουμε ήδη αργήσει πάρα πολύ στη φωτογράφηση. Έπρεπε 12 να είμαστε εκεί. Λοιπόν, κατευθυνόμαστε στη φωτογράφηση και έχουμε ήδη καθυστερήσει full. Ναι, αυτό το ξέρουμε, αλλά δεν πειράζει. Να δω τι θα προλάβουμε να κάνουμε. Πραγματικά. Θα προλάβει, δεν είναι. Μπράβο ρε Ντόμα, τι είσαι Θεός. Εσύ ρε Γλόμπο, πού πας? Πού πας ρε πλάκα, ανοίξει τον δρόμο. Τι κάνει ρε χωριάτς. Πώς κάνει? Κάτω στο πάει μαγά. Ναι. Type shit. Βγάζεις το δρόμο. Ναι, βγάζω τον δρόμο να δουν λίγο πόσο μαλάκες είναι άνθρωποι που οδηγάνε στην Αγγλία και δεν ξέρουν να οδηγάνε. You can see people are changing in there. Okay, so it's Gangster Club. Backstage. Δίνει γάλα. Δεν θα πεις σιώνα. Very, very amazing. Wow. Watch this. Όχι, καλά ήσουν φτιάξεις το σοβαρό. Καλά έτσι, cool. Απλά εκτός ευθείας το Donald's, δεν Hide up telephone, Bobby. Oh, start again, run again. Όπως βλέπετε εδώ ένας χαμός. Τρελό κρύο. Πάγωσε. Σταμάτα ρε μπαμπά. Τι θέλει αυτό τώρα? Τέλεια στη φωτογράφηση. Είμαι υπέρ ευχαριστημένη με τα κορίτσια. Είναι τρομερές. Και ανυπομονώ να μου πείτε στα σχόλια εάν σας άρεσαν τα ρούχα που φορέσαν τα κορίτσια και γενικότερα πώς σας φάνηκε όλη η φωτογράφηση και όλο το χθεσινό vlog. Και αν επιθυμείτε να κάνουμε και καινούρια στο μέλλον. Φιλιά πολλά!